Όσον αφορά στις ερωτήσεις του κυρίου Ψυχογιού και του κυρίου Μπούμπα, σας λέω ότι, όπως είπα και στον Υπουργό, για την κρατική ορολογία μιλάω, έτσι, έχουν νομοθετηθεί ο 4797 του 2021 και ο 5116 του 2024. Αυτοί λοιπόν έχουν μείνει στα χαρτιά. Εδώ έρχεται μία νέα version η οποία είναι ελλειπής. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι η ΔΑΟΚ, ο κάθε συνάδελφός μου γεωτεχνικός, είτε είναι στη ΔΑΟΚ, είτε είναι στο Υπουργείο, είτε είναι στο ΙΠΕΝ, έχει ο κάθε ένας, δηλαδή είτε γεωπόνος, είτε δασολόγος, είτε κτηνίατρος, είτε γεωλόγος, είτε ηχθειολόγος, 47 αντικείμενα. Πράγμα το οποίο, να ξέρετε έτσι, γιατί είναι πολύ καινούργιο εδώ πέρα για να θυμούνται και οι παλιοί, ότι επί κατοχής, δηλαδή επί Τρόικας, η Τρόικα είχε βαθμολογήσει στο μόνο κλάδο του δημοσίου με άριστα το 70-64. Δηλαδή, πήρανε 9. Έτσι, όταν θυμόσαστε για τις διαθεσιμότητες, για τις απολύσεις και ό,τι γίνανε. Έτσι είναι, κύριε Ψυχογιή. Μπράβο. Άρα λοιπόν βλέπουμε πρώτον ότι με το ζόρι ήρθαμε στην Επιτροπή και δεύτερον, όλοι σας οφείλω να ομολογήσω ότι μας δείχνετε το σεβασμό και την αγάπη, εκτός βέβαια από την κυβέρνηση που μας βλέπει και δεν θέλει να μας ξαναδεί. Τώρα, όσον αφορά τον ΟΠΚΠ, είπα και στον κύριο Υπουργό, κύριε Κεφαλογιάννη, κύριε Υπουργέ, κύριε Κεφαλογιάννη, επειδή το λέει Κεφαλογιάννη, είναι βαρύ όνομα, δεν το λένε κακά. Ο ΟΠΚΠ ήταν δημιούργημα αυτών που λένε τώρα ότι κατηγορούν τους επιστήμονες, που η ΒΒΕΦ δεν έχει ούτε ένα δασολόγο, ήταν των ευέλικτων διαδικασιών. Δηλαδή επιλέγαμε τα νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου για να μπορούμε να κάνουμε τις business. Αυτά πρέπει να υποθούν εδώ μέσα. Και δεν επιλέγουμε το ΓΙΟΤΕ, που είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου πιστοποιημένο, που θα ελέγχεται και θα έχει και πειθαρχικά και ποινικά. Λοιπόν, για να τελειώσει αυτό το παραμύθι, πρώτον, δεν δημοσιεύσατε πουθενά σε διεθνή περιοδικά τις μελέτες σας. Δεύτερον, είστε ψεύτες γιατί βάζετε τη Χαλκίδα, το μονακό της Ελλάδος που ζω μόνιμα 26 χρόνια με τιμούν οι συνάδελφοί μου εδώ και είναι τιμή για μένα που με έχουνε πρόεδρο. Μένω μόνιμα στη Χαλκίδα και ποτέ δεν κάνατε τίποτα για τη Χαλκίδα. Και ψεύδεστε. Και το τρίτο και κυριότερο. Θέλω να μας πείτε, εάν αυτό που προτείνετε κοστίζει λαϊκά περισσότερο ή λιγότερο από μια μπουλντόζα. Μπορείτε να μου απαντήσετε. Άρα λοιπόν αφήστε τους επιστήμονες.